Το δύσκολο δεν είναι πια η πληροφορία, είναι η κατανόηση. Ο δημοσιογράφος κοιτάζει τις οθόνες. Οι ειδήσεις φτάνουν ασταμάτητα. Πόλεμοι, η οικονομία, κρίσεις, δεδομένα, fake news. Η πληροφορία είναι παντού, αληθινή και ψεύτικη, προπαγάνδα ή πραγματικότητα. Αλλά η αλήθεια χάνεται μέσα στον όγκο της. Για πρώτη φορά δεν αναζητά μόνο πληροφορίες. Αναζητά τον ρόλο του. Αναζητά τον ρόλο της ίδιας της δημοσιογραφίας. Είναι πράγματι τετάρτη εξουσία ή όργανο προπαγάνδας εξουσίας. Αναζητά συνδέσεις, διασταυρώσεις, ένα σύστημα αναλύει χιλιάδες πηγές, συσχετίζει γεγονότα, εντοπίζει μοτίβα, δεν γράφει στη θέση του. Αλλά τον βοηθά να δει πέρα από τον θόρυβο και τότε συνειδητοποιεί κάτι. Η πραγματική πρόκληση δεν είναι να γνωρίζεις περισσότερα, είναι να κατανοείς βαθύτερα, να αξιολογεί τις πηγές των πληροφοριών, να εμφανίζει τις πολλαπλές και αντικρουόμενες απόψεις, τις κρυφές προθέσεις. Δεν αναλύουμε πια μόνοι.